από των πολλών μου αμαρτιών ασθενεί το σώμα, ασθενή μου και η ψυχή. Κυρίες και κύριοι, καλή σας ημέρα. Σήμερα η εκπομπή μας θα βρεθεί σε έναν συνεδριακό χώρο, συγκεκριμένα στα Κύλα της Κοζάνης, στο Εκθεσιακό Κέντρο, όπου διεξάγεται το πρώτο επιστημονικό επαγγελματικό νοσηλευτικό συνέδριο με θέμα «Η ψυχική υγεία κραυγάζει». Πράγματι, η ψυχική υγεία είναι αυτή η οποία πρέπει όλους να μας συνέχει, διότι ο άνθρωπος ως διφυής, σώμα και ψυχή, πρέπει να βρίσκεται σε πλήρη αρμονία. Κραυγάζει λοιπόν η ψυχική υγεία και σας προσκαλώ όλους να βρεθούμε στο συνέδριο αυτό. Ελάτε μαζί μας. Βρίσκομαι ενώπιόν σας και εν πρώτης να ευχαριστήσω τη Διευθύντρια της Νοσηλευτικής Υπηρεσίας, της κυρίας Κωνσταντινή Βάνας, η οποία με εκάλεσε να μιλήσω από το βήματος για αυτό το θέμα, για τις ενοχές και τις ψυχικές διαταραχές στην πρώτη ημερίδα που διοργανώνει το Μαμάτσιο Νοσοκομείο Κοζάνης. Την ευχαριστώ πάρα πολύ εκ μέσης της καρδίας. Ζητώντας λοιπόν την προσοχή όλων σας, εισέρχομαι στο θέμα, οι ενοχές και οι ψυχικές διαταραχές. Το ζήτημα των ψυχικών διαταραχών είναι χωρίς αμφιβολία ένα από τα σημαντικότερα της εποχής μας, βασανιστικό για μεγάλο μέρος των συνανθρώπων μας, ανησυχητικό για το μέλλον των κοινωνιών μας και ιδιαίτερα των λεγόμενων πολιτισμένων. Ξεφυλίζοντας ένα φάκελο με σχετικά αποκόμματα εφημερίδων των τελευταίων ετών, ανέγνωσα τίτλους τους οποίους αντιγράφω και μεταφέρω εδώ ενδεικτικά. Οι νέες αρρώστιες της ψυχής. Ένας κόσμος με ψυχικά νοσήματα. Τι σημαίνει κατάθλιψη? 6.456 φοβίες βασανίζουν τον άνθρωπο. Κατάθλιψη από εργασία. Ψυχικά ασθενής ο Έλληνας άνεργος. Το στρες υπάρχει τους έξυπνους. Παιδιά στην υλόπετρα του άγχους. Η συνταγή για να βρούμε την ευτυχία. Το στρες και πώς μπορείτε να το νικήσετε. Ο θυμός βλάπτει σοβαρά την υγεία και άλλα. Καταστάσεις άγχους, οδηγικές διαταραχές, ψυχαναγκασμοί, διαταραχές προσωπικότητας και διαστροφές, ψυχικές παθήσεις που απορρέουν από σωματικές ασθένειες, διαταραχές της ορέξεως, ψυχογενής ανορεξία ή βουλημία, κατάθλιψη, μανιοκατάθλιψη, σχιζοφρένεια και άλλες. Και επιπλέον διαταραχές που σχετίζονται με την ηλικία, παραδείγματος χάρη την εφηβική ή την γεροντική, διαταραχές που σχετίζονται με την χρήση τοξικών ουσιών, αλκοόλ, ναρκωτικών και άλλες είναι οι κυριότερες από τις ψυχικές διαταραχές που ταλανίζουν τους ανθρώπους των κοινωνιών μας. Μεγάλα και εναγώνια τα ερωτήματα που προκύπτουν από τη συνειδητοποίηση του προβλήματος. Τι είναι και πού οφείλονται τελικά οι ψυχικές διαταραχές? Μπορούν να αντιμετωπιστούν? Υπάρχει λύση? Ποιος μπορεί να βοηθήσει ή μάλλον να λυτρώσει το βασανιζόμενο από τα ψυχολογικά προβλήματα άνθρωπο της εποχής μας και να του χαρίσει την πολυπόθητη ψυχική υγεία και εσωτερική γαλήνη? Είναι οι ψυχικές διαταραχές νοσήματα που αντιμετωπίζονται και θεραπεύονται ιατρικά με φάρμακα, ψυχοφάρμακα και άλλες θεραπείες ή άλλες ψυχολογικές μεθόδους, αν ψυχανάλυση? Είναι αντανακλάσεις της προσωπικής ιστορίας των βιωμάτων ή των τραυματικών εμπειριών του πάσχοντος? Είναι αποκύματα των κοινωνικοπολιτιστικών συνθηκών του περιβάλλοντος, στο οποίο εκτελήσεται η ζωή του ανθρώπου? Είναι αντιδράσεις ευαίσθητων ατόμων προς τις αθρές απάνθρωπες δομές της κοινωνίας? Είναι ένας άλλος τρόπος, γιατί και αυτή η θεωρία υπάρχει, κατανοήσεως της αντισόπιτης πραγματικότητας στην οποία ζει ο άνθρωπος, ρεαλιστικός και φιλοσοφημένος? Το βέβαιο είναι ότι οριστική και τελική απάντηση δεν έχει δοθεί τουλάχιστον από την πλευρά της επιστήμης. Ο καθηγητής της ψυχιατρικής, κ. Στεφανής, στο βιβλίο του «Θέματα ψυχιατρικής» γράφει:
Πολλών ψυχικών παθήσεων αγνοούμε την αιτιολογία και για όσες βάσιμα πιθανολογούμε την ύπαρξη βιολογικών παραγόντων, κατά κανόνα δεν πρόκειται για ένα ειδικό, αλλά για πλέγμα αλληλοεξαρτημένων παραγόντων, με κυριότερους την γενετική πρικοδότηση, την προσωπικότητα, τις ειδικές εμπειρίες ζωής, το κοινωνικό πολιτισμικό περιβάλλον του ατόμου. Ο ίδιος καθηγητής σε άλλο σημείο του βιβλίου του γράφει ότι οι αρχικές υπέρμετρες προσδοκίες ότι τα φάρμακα θα θεράπευαν την ψυχική διαταραχή όπως τα αντιβιωτικά της λοιμώξης διαψεύτηκαν. Γιατί η μεγάλη μάζα των ασθενών δεν έφεραν ποτέ την ίαση, αλλά μόνο μία κατά το μάλλον ήτον σημαντική βελτίωση ή αναστολή των συμπτωμάτων. Από την άλλη πλευρά, την πλευρά της ψυχοθεραπείας, που αναπτύχθηκαν και χρησιμοποιούνται στηριγμένες πάνω σε διάφορες αντιλήψεις, ιδέες και συστήματα αξιών, συχνά αλληλοσυγκρουμένων και αλληλοαλληλωμένων, αποδεικνύει και φανερώνει ότι ο τρόπος αυτός αντιμετωπίσεως βρίσκεται ακόμα τουλάχιστον στο στάδιο του πειραματισμού. Η μεγάλη εν τέλει αγωνία και το ενδιαφέρον των ανθρώπων της εποχής μας για το πρόβλημα των ψυχικών διαταραχών φαίνεται από τη σωρία των σχετικών βιβλίων που διακινούνται τα πάμπολα δημοσιεύματα σε εφημερίδες, περιοδικά και στο διαδίκτυο, οι συχνές εκπομπές στην τηλεόραση και στο ραδιόφωνο, το πλήθος των συνεδρίων και σεμιναρίων που οργανώνονται και διαφημίζονται και πραγματοποιούνται, η μεγάλη ζήτηση ειδικών, ψυχιάτρων, ψυχοθεραπευτών και ψυχολόγων, παρά την προκατάληψη που υπάρχει και υπάρχει ακόμα στην κοινωνία μας, που θεωρούνται πλέον ως αυθεντίες για τα ανθρώπινα, κατέχονται στο πηγή της γνώσεως και εσωτερικού κόσμου των ανθρώπων, και επομένως τα μυστικά για την απάντηση των βασανιστικών συμπτωμάτων και την απόκτηση της πολυπόθητης ψυχικής ειρήνης και υγείας, την αρμονική ανάπτυξη της προσωπικότητας, των καλών διαπροσωπικών σχέσεων, την αυτογνωσία, την απόλαυση με λίγα λόγια της ευτυχίας. Γι' αυτό και η παρουσία τους σε σημαντικούς για την κοινωνία χώρους, όπως το σχολείο, το νοσοκομείο, οι διάφορες κοινωνικές υπηρεσίες, θεωρείται πλέον επιβεβλημένη. Ανησυχητικό είναι το γεγονός ότι πολλές ύποπτες ομάδες, παραθρησκευτικές οργανώσεις και διάφοροι άλλοι επιτίδοι εκμεταλλεύονται την αγωνία ή το ενδιαφέρον των ανθρώπων για τα θέματα αυτά, προκειμένου να δράξουν οπαδούς ή πελατεία με ακριβό τίμημα, που αντί να βρουν λύσεις στα προβλήματά τους, καταβαραθρώνονται περισσότερο μέσα σε αυτά ή σε άλλα χειρότερα. Ας αφήσουμε όμως την πολυφωνία των ανθρωπίνων προσπαθειών και θεωριών, των αναζητήσεων, ερευνών και πειρασματισμών και ας έρθουμε να δούμε τι έχει να πει για το θέμα αυτό η Εκκλησία μας, η οποία δεν είναι ανθρώπινος οργανισμός, αλλά το σώμα του Χριστού, που το πλήρωμά του τα πάντα εν πάση πληρούμενοι. Ο λόγος της Εκκλησίας μας, ο λόγος του Θεού που πηγάζει από την Θεία του Αποκάλυψη, είναι ο λόγος ζωής και αληθείας. Ρίχνει φως και μας οδηγεί να μάθουμε και να κατανοήσουμε ότι πιο αληθινό μπορούμε, ως πεπερασμένα όντα για τον Θεό, τον κόσμο, ορατό και αόρατο, για τον άνθρωπο, για τη μεταξύ αυτών σχέση. Έχει η Εκκλησία μας την θεολογία της, την κοσμολογία της, την ανθρωπολογία της και ούτω καθεξής. Σε αυτό λοιπόν τον λόγο, δεν είναι απλός λόγος, αλλά μαρτυρία ζωής και εμπειρίας, και ποτέ δεν είναι της ανθρωπίνης σοφίας, σύλληψη και κατόρθωμα θα αναζητήσουν απαντήσεις στα ερωτήματά μας περί των ψυχικών διαταραχών. Σύμφωνα λοιπόν με την αποκεκαλυμμένη πίστη μας, ο τριετικός Θεός κινούμενος από άπειρη αγάπη δημιούργησε εξ ουκόντων τον άνθρωπο, όπως όλα τα κτίσματά του, καλό πλοίαν. Το συνέταξε εξ αοράτου και ορατής φύσεως, από ύλη και πνεύμα, χαρίζοντάς του ένα ωραίο και υγιές σώμα, το οποίο συνέβησε αρμονικότατα με ένα φυσικότατο δεσμό, σε μία ύπαρξη, με την ωραία και υγιή ψυχή, περί της οποίας ο Άγιος Μακάριος ο Αιγύπτιος πολύ εκφραστικά γράφει: «Η ψυχή εστί κτίσμα νοερών και ωραίων και μέγα και θαυμαστών και καλών ομοίωμα και εικόν Θεού». Είναι η ψυχή, αυτή είναι η ψυχή του ανθρώπου και η φυσική της κατάσταση. Ωραία,
μεγάλη, θαυμαστή και καλή, χωρίς ψεγάδια και δυσαρμονίες, πραγματικό αριστούργημα. Έτσι είναι ο άνθρωπος στην φυσική του κατάσταση, δηλαδή όταν είναι συνδεδεμένος με τον δημιουργό του σε άρρηκτη κοινωνία, εφόσον ο Θεός είναι για όλα τα κτίσματα η μοναδική πηγή ζωής και η παντοκρατορική του δύναμη συγκρατεί, συνέχει και συντηρεί τα πάντα. Αυτό το πλήρωμα ζωής και μακαριότητας απολάμβανε ο άνθρωπος στον Παράδεισο, εργαζόμενος τις θεωρητικές δυνατότητές του κατ' εικόνα και πορευόμενος κατά Θεόν και μαζί με τον Θεό ως το καθομοίωση. Έχοντας το θείο και μέγα δώρο του αυτοεξουσίου ο άνθρωπος θα έπρεπε να διατηρεί εκούσια την κοινωνία του με τον Θεό, ζώντας με ελευθερία και αγάπη στο θέλημα του Θεού, δηλαδή τηρώντας την εντολή του. Κάπου εδώ κάνει την παρέμβασή του όφης ο αρχαίος, ο διάβολος, πνευματική οντότητα που ξέπεσε από την κοινωνία με τον Θεό, δημιούργημα άγγελος που αρνήθηκε τον προορισμό του, ύπαρξη πλέον άρρωστη, ταραγμένη και δυστυχής. Κινούμενος από φθόνο, μετέδωσε σαν μολυσματική νόσο την ταραχή του στον άνθρωπο. Έσφερε στο λογισμό του ανθρώπου την δυσπιστία προς τον Θεό, ότι ο Θεός είναι φθονερός. Ο Θεός δεν θέλει να είστε ελεύθεροι. Ο Θεός δεν σας είπε την αλήθεια του. Έδειξε και τους διευθύνησε την οδό της αυτονομίας. Μόνος σου μπορείς να επιτύχεις και να γίνεις σαν Θεός, χωρίς τον Θεό και μακριά από Αυτόν. Τον εξαπάτησε και τον παρέσυρε στην παρελθόνηση της Θείας Εντολής, στην παρακοή, στην αντίδραση στο Θείο θέλημα, στην αποστασία από τον Θεό, στην αμαρτία. Και από εδώ ξεκινάει η τραγωδία του ανθρώπου. Δείχνοντας εμπιστοσύνη στον πονηρό διάβολο και κάνοντας υπακοή στην υπόδειξη και προτροπή του, χωρίς κανένα καταναγκασμό, ο άνθρωπος επέλεξε την οδό της αυτονομίας και προτιμά μια πορεία χωρίς τον Θεό, μακριά από τον Θεό, αντίθετη προς τον Θεό. Ενώ γυρίζει όμως τανότατος στον Θεό, βρίσκεται στραμμένος προς το απειλητικό μηδέν, από το οποίο τον κάλεσε στην ύπαρξή του ο Θεός. Στερημένος από το μόνο στήριγμα και θεμέλιο της υπάρξεώς του, αποκομμένος από τη μόνη πηγή ζωής και φωτός που είναι ο Θεός. Σκοτίζονται οι δυνάμεις της ψυχής του, χάρη την προοπτική του και το νόημα της υπάρξεώς του. Εισέρχεται στην τραγική τροχιά του θανάτου, ή μάλλον γεύεται ήδη τον θάνατο, αφού ο χωρισμός από τον Θεό, θάνατος της ψυχής λογίζεται. Μακριά από τον Θεό, ο άνθρωπος είναι σαν το ψάρι έξω από το νερό. Δεν είναι πλέον ο όντως άνθρωπος, ο φυσιολογικός άνθρωπος. Είναι άρρωστος, είναι ανάπηρος, είναι τραυματισμένος, είναι πεπτωχός. Σύμφωνα με την Ορθόδοξη πίστη, η αμαρτία δεν είναι ως παράβαση της φυσικής τάξεως ή κάποιων νόμων, αλλά ως αντίθεση στο δημιουργικό έργο του Θεού, ως αντίθεση στη φυσική αρμονία και ζωή του κόσμου. Γι' αυτό και ο άνθρωπος, χωρισμένος από τον Θεό, είναι αφύσικη ύπαρξη. Ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, στο υπέροχο έργο του «Έκδοσης ακριβής της Ορθοδόξου πίστεως» γράφει: στην φυσική του κατάσταση όλα τα δημιουργήματα είναι υποταγμένα και υπαρχούν στον δημιουργό. Όταν όμως κάποιο από τα δημιουργήματα αφηνιάσει εκούσια και δείξει αντιπακοή στον δημιουργό του, σχηματίζει μέσα του την κακία, διότι η κακία δεν είναι κάποια ύπαρξη, ούτε γνώρισμα κάποιας υπάρξεως, αλλά κάτι το οποίο σημαίνει, δηλαδή θεληματική παρεκτροπή από τα καταφύσιν στο παραφύσιν. Και αυτό ακριβώς είναι η αμαρτία. Έχοντας χάσει λοιπόν ο άνθρωπος εξαιτίας της αμαρτίας το μόνο φυσικό και πραγματικό αίρισμα της υπάρξεώς του, που είναι η κοινωνία με τον Θεό και δημιουργό του, κλονίζεται στη θέμελα η εσωτερική του αρμονία. Διαταράσσεται και οι δυνάμεις της ψυχής του αποσυντήθενται. Τον κατακλείζει η ταραχή, ο φόβος, το άγχος. Μέσα στην ψυχή του δημιουργούνται οι ενοχές. Προσπαθεί να στηριχθεί σε πράγματα που δεν μπορούν να τον κρατήσουν, σε πράγματα ή καταστάσεις και πρόσωπα του κόσμου τούτου. Και στην προσπάθειά του αυτή αναπτύσσονται μέσα του δυνάμεις εξαρτήσεως από αυτά τα λεγόμενα πάθη, που καταδυναστεύουν την ζωή του. Στερούμενος παραδείγματος χάρη την απόλαυση της κοινωνίας με τον Θεό, ρίχνεται στο κυνήγι των ειδονών
και εχμαλωτίζει στο πάθος της φιλενδονίας, το οποίο όντας ανικανοποίητο οδηγεί στην κατάθλιψη. Έχοντας χάσει την πίστη του στην πρόνοια του Θεού, προσπαθεί να νιώσει ασφάλεια, αποκτώντας υλικά αγαθά, χρήματα, περιουσία κτλ. Και αυτό το πάθος της φιλαργυρίας τον γεμίζει με λογιών άγχη, μη γνωρίζοντας την τιμή και τη δόξα που του χαρίζει η σχέση με τον Θεό. Προσπαθεί να νιώσει ότι αξίζει και να επιβληθεί στο περιβάλλον του, κυνηγώντας αξιώματα, κάνοντας εντύπωση, προκαλώντας τον θαυμασμό των άλλων. Έτσι ογκούνται μέσα σε το πάθος της καινοδοξίας, που μπορεί να οδηγήσει στην παράνοια με τις πολλές μορφές και παραλλαγές της. Σκεφτείτε τι γίνεται όταν τα πάθη αυτά θεωρούνται και ως ιδανικές καταστάσεις σε μια κοινωνία. Όταν εκείνο το οποίο επιβιώνει και θεωρεί σημαντικό άνθρωπος είναι η ειδονή, ο πλούτος και η δόξα του κόσμου τούτου, πόσο περιπλέκονται τα πράγματα. Ζητώντας απεγνωσμένα να βασταχθεί ή να αυτοβασταχθεί σαν τον πνιγμένο από τα μαλλιά του άνθρωπος, παραδίδεται λοιπόν στα διάφορα πάθη, την φιλαυτία, τον εγωκεντρισμό και δουλεύει κυριολεκτικά σε αυτά. Ρυθμίζουν τη σκέψη, τις επιλογές, τις αποφάσεις, τις ενέργειες, την ζωή του ολόκληρη, με όποιες επιπτώσεις έχει αυτό για τον ίδιο και το περιβάλλον του και την κοινωνία αναλόγως με τη θέση που κατέχει μέσα σε αυτήν. Δουλεύοντας στα πάθη ο άνθρωπος, αγχώνεται, απογοητεύεται, καταθλίβεται, θυμώνει, κάποτε και παραφρονεί. Πλησιάζουμε και περισσότερο στο τέλμα της αμαρτίας, ενώ αποκτά επάνω του δικαιώματα ο διάβολος και τον ταλαιπωρεί μέχρι δαιμονισμού. Σε ένα περιεκτικότατο κείμενο όμως σχετικά με το θέμα, ο Άγιος Κύριλλος Αλεξανδρίας γράφει: όσο ο νους παραμένει ελεύθερος από τις εσφαίρες δομές, απολαμβάνει ηρεμία, γαλήνη και αποκτά ταραξία. Επιπλέον, λάβει μέσα σε αυτόν καθαρό το φως της νύψεως που χαρίζει ο Θεός, ενώ η φωνή του Θεού δονεί την καρδιά και τα διανοήματα. Όταν όμως η καρδιά δεχτεί κάποια στιγμή την δωροδοκία της ανάγνωστης και πονηρής ειδονής, η οποία θα εισχωρήσει σε αυτήν, την πλημμυρίζει με θορύβους ο σατανάς και γεννά μέσα σε αυτήν λογισμούς πονηρού, ενώ ακόμη την καθιστά πορωμένη και γεμάτη σκοτάδι νοητό, κυριευμένη από πολέμους και μάχες. Μελετώντας λοιπόν την παράδοση και την θεολογία της Εκκλησίας μας, φτάνουμε στο συμπέρασμα ότι η σχέση μεταξύ αμαρτίας και ψυχικών διαταραχών είναι σχέση αιτίου και αποτελέσματος. Η αμαρτία είναι το αίτιο της ασθενείας. Τα ψυχικά νοσήματα είναι συμπτώματα οδυνηρά και βασανιστικά. Ουκ έστιν μοιάζεις της αρχή μου από προσώπου της οργής σου, ουκ έστιν ειρήνη της οστέης μου από προσώπου των αμαρτιών μου, κάποιοι προφητάναντες δηλαδή. Και ας θυμηθούμε τον πολύ γνωστό στίχο του παρακριτικού κανόνος, από τον πολλών αμαρτιών ασθενεί το σώμα, ασθενεί μου και η ψυχή. Ας διευκρινίσουμε ότι οι ψυχικές διαταραχές οφείλονται στην αμαρτία, όπως βεβαίως και όλες οι διαταραχές μέσα στον κόσμο μας. Ακόμη βεβαίως και οι σωματικές ασθένειες, ακόμη και όταν δεν υπάρχει προσωπική ευθύνη του πάσχοντος. Εφόσον όλοι οι άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο γεννιόμαστε με βεβαρημένη κληρονομικότητα, κληρονομούμε την φθορά και την ασθένεια τόσο του σώματος όπως και της ψυχής. Άρα και οι ψυχικές διαταραχές οφείλονται σε προσωπικές αμαρτίες που διέπραξε ο πάσχων όταν νιώθει ενοχή για τα αποτελέσματά της, μέχρι της σωματοποιήσεως, ακόμη της ενοχής. Άρα και οφείλονται στην επίδραση που αντιχούν αμαρτίες άλλων στον πάσχοντα. Παραδείγματος χάρη, χωρίζουν οι γονείς και παθαίνει κατάθλιψη το παιδί. Μου έλεγε ένας ρεβερικός ιερέας, με τον οποίο συναντήθηκα σε ένα ναό, ότι διερευνώντας τις περισσότερες περιπτώσεις αυτοκτονιών στρατιωτών στο στρατό, διαπιστώνει ότι είναι παιδιά διαλυμένων οικογενειών. Η αμαρτία φόλιασε στην ψυχή του παιδιού. Η αμαρτία των γονέων γέμισε με ψυχικές διαταραχές το παιδί. Καταλαβαίνουμε πόση ευθύνη υπάρχει μέσα στην κοινωνία μας, γιατί είμαστε όλοι ένας δίπλα στον άλλον και επηρεάζουμε ένας τον άλλον.
Σε μια συζήτηση κάποτε, ο γνωστός γέροντας Παΐσιος και σήμερα Άγιος της Εκκλησίας μας, ο Αιγιορείτης, είχε πει ότι οι αιτίες των ψυχικών διαταραχών είναι κυρίως τρεις. Υπάρχουν οργανικά αίτια και τότε χρειαζόμαστε ιατρική βοήθεια. Υπάρχουν ψυχικές διαταραχές που οφείλονται στην αμαρτία, στα πάθη και τον εγωισμό. Και τότε χρειάζεται ο άνθρωπος μετάνοια, συγχώρεση και άσκηση. Υπάρχει και η περίπτωση του δαιμονισμού. Και τότε χρειάζεται, εφόσον μπορεί ο άνθρωπος να το κατανοήσει, να πει τι του έφτεξε και να οδηγηθεί σε μετάνοια, αλλά και τα μέσα της Εκκλησίας μας, τα αγιαστικά και χαρτότητα. Και κάπου αλλού είχε πει ότι πολλές φορές έχουμε δαιμονισμένους και προσπαθούν να τους βγάλουν το δαιμόνιο με μηχανήματα. Όπως και μερικοί ιερείς νομίζουν ότι οι ψυχασθενείς είναι δαιμονισμένοι και προσπαθούν να τους θεραπεύσουν μόνο με τα μέσα τα εκκλησιαστικά. Ενώ χρειάζεται να τους στείλουν και κάπου αλλού. Χρειάζεται να τους στείλουν και στους ψυχιάτρους. Βαρύνεται η ασθένεια, η αμαρτία, οδυνηρά τα συμπτώματά της, μεταξύ των οποίων από τα πια επώδυνα, αλλά και τα κοινωνικά για τον άνθρωπο, είναι τα ψυχικά νοσήματα. Υπάρχει θεραπεία. Ο Άγιος Μακάριος γράφει: το ξερίζωμα της αμαρτίας μαζί με όλα τα κακά που συμβάλλουν με αυτήν, μόνο η δύναμη του Θεού μπορεί να το κατορθώσει. Δεν είναι δυνατόν στον άνθρωπο με τη δική του δύναμη να εξαιρετώσει την αμαρτία. Το να παλέψεις μαζί της, να την πολεμήσεις, να χτυπήσεις και να χτυπηθείς είναι δική σου υπόθεση. Το ξερίζωμά της όμως είναι του Θεού. Ο σύγχρονος μεγάλος θεολόγος, ο πατήρ Ιωσκίνος Πόποβιτς, στο έργο του «Οδός Θεογνωστής» γράφει: η ψυχή κάθε ανθρώπου, κάθε ανθρωπίνου προσώπου και η ψυχή της ανθρωπότητος είναι ανίατα τραυματισμένες. Το τραύμα τους αυτό δεν μπορούν να το θεραπεύσουν ούτε ο νόμος, ούτε οι προφήτες, κανείς εκτός του Χριστού. Ο Χριστός ήρθε στον κόσμο για να θεραπεύσει τον άνθρωπο, να καταργήσει την αμαρτία, να επανασυνδέσει τον άνθρωπο με την πηγή της ζωής, που είναι ο Θεός, να τον επαναφέρει στην προπτωτική ακεραιότητα. Η δια του Ιησού Χριστού συγχώρεση των αμαρτιών είναι η μεγίστη δωρεά του Θεού στον κόσμο. Είναι αυτό το χαρμόσυνο άγγελμα, είναι το Ευαγγέλιο. Η Αγία μας Εκκλησία είναι το πνευματικό ιατρείο, μέσα στο οποίο ο πληγωμένος και άρρωστος μπορεί να βρει την Χριστό θεραπεία και την λύτρωση, αφού ανοίξει με την μετάνοια την ύπαρξή του στην χάρη του Θεού, στην χάρη του Αγίου Πνεύματος. Αυτό το έργο αναλαμβάνουν να διακονήσουν οι πνευματικοί πατέρες και επιμένες του λαού του Θεού. Το έργο είναι λεπτό, υπεύθυνο, μεγάλο και δύσκολο. Τα μέσα που έχουμε στη διάθεσή μας είναι πολλά, δραστικά και αποτελεσματικά. Πρώτα-πρώτα, ο Θεός Λόγος και τα μυστήρια, όλα τα μυστήρια. Κινητήρια παραδείγματος χάρη, το μυστήριο του βαπτίσματος, αγιάζοντας το νερό λέμε, και μη υποκριβήτω το είδατε τούτο, υποδαιμόνων σκοτεινών. Μη δε συγκαταδείτω το βαπτιζομένο πνεύμα πονηρών, σκότος συλλογισμών και ταραχήν διαλύμες επάδων. Όλα λοιπόν τα μυστήρια έχουν σκοπό την θεραπεία του ανθρώπου, ειδικότερα το μυστήριο της εξομολογήσεως, το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, με το οποίο συνεχώς θεραπεύονται και τρέχονται οι πιστοί. Και τόσο τον λόγο, όσο και τα μυστήρια, σαν δύο μυστικά δεινάρια που ως άλλος Σαμαρίτης μας έδωσε ο Χριστός, θα έχουμε στη διάθεσή μας, για να διακονίσουμε τον πληγωμένο μέχρι να γίνει καλά. Κοντά σε αυτά, όλη η ποιμαντική μέθοδος και η εμπειρία της Εκκλησίας μας, την οποία οφείλουμε να συμβουλευόμεθα συνεχώς, ώστε ποιμένουμε μετεπιστήμης, όπως οι πατέρες και οι άλλοι γέροντες, των οποίων τα μέσα και τους τρόπους θα πρέπει να μελετούμε και να αξιοποιούμε. Δέστε πόσο επιμελώς ασχολούνται με τα θέματα της ανθρωπίνης ψυχής οι σύγχρονοι ψυχίατροι, ψυχοθεραπευτές και ψυχολόγοι. Έχουν επίπεδο, μόρφωση, ευγλωτία, μπορούν να ελκύσουν την προσοχή, να πείσουν, να εμπνεύσουν εμπιστοσύνη. Διαβάζουν επιμέλεια, παρακολουθούν με προσοχή τα φαινόμενα και τα συμπτώματα. Είναι αξιοθαύματοι και αξιοδίαιτοι. Εμείς έχουμε το πλήρωμα της αληθείας, πραγματικό πλούτο, που μπορεί όχι μόνο να ανακουφίσει,
αλλά όντως να αναγεννήσει τον άνθρωπο. Καθόμαστε γι' αυτό, αλλά δεν ξέρω πόσο το γνωρίζουμε, πόσο άνετα μπορούμε να σταθούμε μπροστά στον σύγχρονο άνθρωπο, να τον πείσουμε και να μιλήσουμε στην ψυχή του για να τον βοηθήσουμε. Θαυμάζουμε την απλότητα αλλά και την ακριβή γνώση με την οποία ο γέροντας Πορφύριος αντιμετωπίζει θέματα ψυχικών διαταραχών και προσπαθεί να βοηθήσει τον πάσχοντα να καταλάβει τι του φταίει στην πραγματικότητα. Κύριον αίτιον στην κατάθλιψη, έλεγε σε μια γυναίκα που έπασχε, και σε όλα αυτά που τα λέμε πειρασμικά, σατανικά, όπως είναι η νοθρότης, η ακηδία, η τεμπελιά, που πειράζει με αυτά, είναι τόσα άλλα ψυχολογικά, δηλαδή πειρασμικά πράγματα, είναι ότι έχεις μεγάλο εγωισμό μέσα σου. Λοιπόν, αυτή είναι η μεγάλη τέχνη, συνεχίζει, πως ας πούμε θα δοθείς την αγάπη του Θεού, στην λατρεία του Θεού, στην προσευχή, αλλά ό,τι και αν κάνεις, αν δεν κατορθώσεις να αποκτήσεις ταπείνωση, τίποτα δεν κάνεις. Μόνο με τα ναρκωτικά θα προσπαθείς να κινηθείς και να ηρεμήσεις. Τίποτα δεν γίνεται. Μην βάζετε στο μυαλό σου ότι θα κάνετε κάτι με καλούς γιατρούς ή με καλά φάρμακα. Μπορεί προς στιγμή να σου δώσει ένα φάρμακο κάτι να γίνει, αλλά θα σε βοηθήσει πάλι ο πειρασμός. Το μυστικό είναι η ταπείνωση. Ας είναι αυτά τα λόγια ένα ελάχιστο δείγμα, γιατί ο χρόνος είναι λίγος για να παραθέσω άλλα παλαιότερα και νεότερα παραδείγματα από τα πολλά που θα μπορούσαμε να ανακαλύψουμε στον θησαυρό της αγιοπνευματικής παραδόσεώς μας. Με αυτή τη γνώση, μαζί με τη θερμή προσευχή του πνευματικού που διορθώνει και συμπληρώνει, έχει την χάρη του Θεού, η οποία είναι η μόνη που κάνει θαύματα. Θα πω όμως και κάτι στο σημείο αυτό. Για να είναι θεραπευτής, πρέπει να είναι και θεραπευόμενος. Στο σημείο αυτό που είχα τα επιλεγόμενα, θα ήθελα να διατυπώσω ένα σχόλιο που σχετίζεται με το θέμα μας. Ήδη και προηγουμένως έγινε λόγος, πολλής λόγος και έκαναν συζητήσεις γίνονται τα τελευταία χρόνια για τη σχέση ανάμεσα στην σύγχρονη επιστημονική ψυχολογική και ψυχιατρική και στην θεραπευτική ποιμαντική των πατέρων, δηλαδή της Εκκλησίας μας. Πολλοί θεωρούν τις σύγχρονες ψυχολογίες δεν συμπίπτουν με την θεώρηση της Εκκλησίας, διότι έχουν σαν βάση διαφορετικές κοσμολογικές, ανθρωπολογικές παραστάσεις. Δεν λαμβάνουν υπόψη τον Θεό και την ψυχή, όπως η Εκκλησία μας από την αρχή επικάλυψε. Νομίζω όμως ότι κατά βάση θα πρέπει να βλέπουμε με ενδιαφέρον τις προσπάθειες των επιστημονικών αυτών κλάδων, να διαλεγόμαστε και να συνεργαζόμαστε, να λαμβάνουμε γνώση των παρατηρήσεων και πρακτικών μεθόδων, να δανειζόμαστε τρόπους εκφράσεως και όρους, ώστε να μπορούμε να απευθύνουμε στον σύγχρονο άνθρωπο σε γλώσσα που αντιλαμβάνεται. Άλλωστε αυτό έκαναν και οι πατέρες της Εκκλησίας μας. Υπό την προϋπόθεση βέβαια ότι γνωρίζουν καλά την ουσία της εκκλησιαστικής μας θεωρίας και πράξεως, δηλαδή την θεολογία μας για τα θέματα αυτά, ώστε να αποτελεί κριτήριο παραδείγματος χάρη όταν γνωρίζουμε ότι η ουσία των ψυχολογικών προβλημάτων βρίσκεται στην αμαρτία, στον εγωισμό, στην αυτονόμηση του ανθρώπου, δεν μπορούμε να συμβαδίσουμε ή να αποδεχτούμε ψυχοθεραπευτικές μεθόδους που τενώνουν στην πράξη τον εγωισμό. Και όταν γνωρίζουμε ότι για την θεραπεία της ψυχής χρειάζεται ταπείνωση και άσκηση, δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε με ψυχοθεραπευτικές μεθόδους που τονίζουν και συνιστούν μεθόδους που εκτρέπουν την φιλαυτία. Κάνε αυτό που σε ευχαριστεί, διότι γνωρίζουμε ότι τα αποτελέσματα θα είναι οδυνηρά. Μην ξεχνούμε όμως ότι μεγάλο πλήθος πασχόντων δεν έχει σχέση με την Εκκλησία. Μέχρι ότου την αποκτήσουν, χρειάζεται κάποιος οπωσδήποτε να τους βοηθήσει. Αλλά και οι άνθρωποι που έχουν σχέση με την Εκκλησία πάσχουν από βαρύτατες ψυχικές διαταραχές, όπως οι ψυχώσεις, όπου η βοήθεια του ψυχιάτρου είναι αναγκαία. Για να ασκήσει ο πνευματικός του πνευματική του φροντίδα, θα πρέπει να έχει απέναντι του άνθρωπο που μπορεί να συνεργαστεί, να μπορεί να πει τι του συμβαίνει, να έχει ηρμό στον λόγο και στη σκέψη, να μπορεί να ακούσει και να εφαρμόσει αυτά που του υποδείξει ο πνευματικός. Διαφορετικά, θα πρέπει νομίζω να υποδείξει τον άνθρωπο να πάει σε κατάλληλο γιατρό, ώστε να έρθει σε σημείο και σε θέση και σε κατάσταση που θα μπορεί να επιχειρήσει να τον οδηγήσει στην καταχριστόν μετάνοια, στον αγιασμό, στην κάθαρση, στη νέα ζωή που αποτελεί την οδό για την πλήρη θεραπεία του ανθρώπου.
Μπορεί λοιπόν να υπάρξει συνεργασία ανάμεσα στον ποιημένο και τον ψυχίατρο, όταν ο καθένας γνωρίζει καλά αυτό που έχει να προσφέρει, καθώς επίσης και τα όρια των δυνατοτήτων του, μέχρι που δηλαδή μπορεί να οδηγήσει τον άνθρωπο. Ενδιαφέρουσα είναι και αξίζει να αναφέρουμε στο σημείο αυτό μια φράση που έγραψε ο αντιτιθέμενος προς την θρησκεία Φρόιντ σε επιστολή του προς ένα γνωστό του κληρικό. Είστε ευτυχείς που οδηγείτε τους ανθρώπους στο Θεό. Η ευσέβεια καταπνίγει τις νευρώσεις. Τελειώνοντας, θα ήθελα να εκφράσω τις ευχαριστίες μου και πάλι προς την Διευθύντρια της Νοσοκομιακής Υπηρεσίας του Νοματσίου του Νοσοκομείου, την κυρία Κωνσταντινή Βουάνα, για την διοργάνωση και τη σύγκληση της παρούσης ημερίδος. Ελπίζω και εύχομαι να είναι μια καλή αρχή για να οργανωθούν και άλλες, καθώς και κατά περιφέρειες, ειδικά σεμινάρια, για να σπουδάσουμε την της ψυχής επιστήμη, όπως η Αγία Γραφή και οι πατέρες μας την παραδείγουν και τη γράφουν. Κείμενα γεωγραφικά, όπως παραδείγματος χάρη, η ειδική του βασιλιά Σαούλ, πως η παράβαση της Θείας Εντολής του οδηγήσει σε βαριά κατάθλιψη και δαιμονισμό και άλλες, μπορούν να αποτελέσουν για όλους μας εφαλτήριο στο να μπορέσουμε να κατανοήσουμε αυτή την διθυή προσωπικότητα που είναι ο άνθρωπος, πλασμένος, ψυχήτε και σώματο. Κυρίες και κύριοι, ο κόσμος, εν το πονηρό κοίται, βασανίζεται η ψυχή του από διαταραχές και προβλήματα, ταλαιπωρείται από την αμαρτία και τις ενοχές, απεγνωσμένα ζητά βοήθεια. Η ψυχική υγεία όχι κράζει, αλλά κραυγάζει, όπως λέγει και η λεζάντα της διμερίδος αυτής. Είναι μια λοιπόν στιγμή αγωνίας, είναι μια κραυγή όπου αναζητά βοήθεια. Απεγνωσμένα λοιπόν αυτή η βοήθεια που ζητά πρέπει να έχει κάποιους αρρωγούς, κάποιους διακόνους όπως λέμε εμείς στην Εκκλησία, κάποιους θεραπευτές όπως λέμε στην Οικία. Ως διάκονοι λοιπόν και φορείς της υγείας έχουμε χρέος να απαντήσουμε. Ας μην κλείσουμε και ας μην κλείνουμε τα αυτιά μας στην ψυχική υγεία, διότι όλοι μας εν δυνάμει είμαστε ψυχικά ασθενείς μέσα στο σύγχρονο και ταραγμένο κόσμο τον οποίο ζούμε, με όλες αυτές τις ανασφάλειες τις οποίες καθημερινά βιώνουμε. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνδιοργανωτές του συνεδρίου αυτού, επισημολογιότατε, κύριοι διοικητέ, κύριοι Αντιπεριφερειάρχη της Υγείας και της Τρίτης Υγειονομικής Περιφέρειας, κύριε Γαβριλίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ που είχατε την διάθεση να με ακούσετε, ακούγοντας μια άλλη φωνή, τις ενοχές και τις ψυχικές διαταραχές από τη φωνή της θεολογίας και της Εκκλησίας μας. Διότι οι πατέρες μας, αυτοί οι Άγιοι άνθρωποι, ήταν άνθρωποι της επιστήμης, της σοφίας και των γραμμάτων και είχαν αναλύσει σε βάθος τον άνθρωπο. Σήμερα εμείς προσπαθούμε έτσι ελαφρά την καρδία να τον προσεγγίσουμε. Χρειάζεται λοιπόν να εμβαθύνουμε. Ας σηκωθούμε όλοι από τις καρέκλες μας και ας στήσουμε ο καθένας στον πάγκο του, όπως λέει ο λαός μας, στο εργαστήριό του, ο επιστήμονας, στην βιβλιοθήκη του και στα συγγράμματά του, ο επιστήμονας και ο ψυχολόγος, και ας εντρυφήσουμε σε αυτό το οποίο ονομάζουμε άνθρωπος, άνω φρόσκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Η ψυχική υγεία είναι η υγεία που πρέπει να έχουμε όλοι μας, διότι είμαστε εν δυνάμει όλοι ψυχικά ασθενείς. Αυτό το οποίο μας χρειάζεται είναι η ταπείνωση, η ειρήνη που πρέπει να έχουμε μέσα μας. Και πάνω απ' όλα να αποκτήσουμε τους καρπούς του Αγίου Πνεύματος, οι οποίοι είναι αγάπη, χαρά, μακροθυμία, πίστη, πραότης και εγκράτεια. Όταν πραγματικά το Άγιο Πνεύμα έλθει και σκηνώσει μέσα μας, τότε θα μας φέρει και όλους αυτούς τους καρπούς. Τότε όλες αυτές οι ψυχικές καταστάσεις και οι ψυχικές διαταραχές και όλες αυτές οι ενοχές
όλες θα απαλληφθούν, διότι το Άγιο Πνεύμα είναι αυτό που συνέχει την Εκκλησία, συνέχει τον άνθρωπο, συγκροτεί το θεσμό της Εκκλησίας, αλλά και προσφέρει ειρήνη και ανάπαυση εν τες ψυχές ημών. Χαίρετε.